σημερινή μας εκδήλωση. Ο φανός του Συλλόγου Αμάραντος αποτελεί ένα ξεχωριστό έθιμο που διατηρείται ζωντανό με τη συμμετοχή της τοπικής κοινότητας, συνδυάζοντας παραδοσιακές αξίες και σύγχρονες ανάγκες. Το έθιμο του φανού είναι μια εκδήλωση που τιμά τις ρίζες και την κοινωνία της περιοχής της Κοζάνης. Κάθε χρόνο, ο φανός συγκεντρώνει τους κατοίκους, προσφέροντας μια αφορμή για γιορτή διασκέδαση, ενώ ταυτόχρονα λειτουργεί ως αφορμή, ως αναμνηστικό σημείο που υπενθυμίζει τη σημασία της παράδοσης. Ο Σύλλογος μας, με την ενεργό συμμετοχή του στην οργάνωση και την υλοποίηση του εθήμου, συνεχίζει να διατηρεί και να μεταφέρει στους νέους την αξία της συλλογικής δράσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, το Φορόλ Κατάστημα Αλεξάνδρειας, την Ταβέρνα Λαγόπολα, το Πρωτοδοπολείο Ζαφυριάδης Ιωσήφ, το Καφέ Κοέν, την κατασκευαστική Χαμαλίδης Ραφαήλ, Σπορτ Καφέ Ροαγιάλ, Καφέ Βέντο, Τριανταφυλόπουλος Ιωάννης, Συστήματα Κουφωμάτων. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή διασκέδαση, καλή Σαρακοστή και σφορεμένα. Καλησπέρα. Εκ μέρους του ΔΣ, σας ευχαριστούμε που είμαστε όλοι εδώ σήμερα. Παρά το καιρό μας έχει χαλάσει το φανό, αλλά εμείς είμαστε εδώ. Ο Αμάραντος είναι εδώ, θα κάνει το έθιμο όπως είναι να το κάνουμε, όπως κάθε χρόνο. Εδώ και 42-43 χρόνια. Επειδή βρέχει, δεν θα πούμε πολλά λόγια. Θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμο Αλεξάνδρειας και συγκεκριμένα τον Δήμαρχο, τον Παναγιώτη τον Κυρίνη, για τη βοήθειά του για να στηθεί όλο αυτό εδώ πέρα ο φανός. Θα ήθελα να έρθει να κάνει ένα χαιρετισμό σύντομο. Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Η προετοιμασία ήταν μεγάλη. Την παρακολούθησα από κοντά. Τα παιδιά δουλεύαν από το πρωί. Όμως ο καιρός δεν μας έκανε το χατήρι. Δεν πειράζει όμως, ο Αμάραντος έχει αποδείξει ότι είναι πάντα εδώ, 43 χρόνια, κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, με μεράκι, με όρεξη και με πολλή δουλειά. Τους συγχαίρω γι' αυτό, τους ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να πούμε ότι ο φανός, το άνομα του φανού είναι μια κοζανίτικη συνήθεια, ένα κοζανίτικο έθιμο που άνθρωποι που κάποια στιγμή πριν χρόνια ήρθαν από εκεί εδώ στην περιοχή μας, αναβάθμισαν με τη συμβολή τους στην περιοχή μας, συνέβαλαν στην οικονομική ανάπτυξη σε όλους τους τομείς, στην αγροτική, στην τεχνική και στην επιστημονική. Τους ευχαριστούμε για όλα αυτά. Εύχομαι να είμαστε γεροί, να είμαστε όλοι και του χρόνου εδώ, να περάσουμε καλά, καλή διασκέδαση και να απολαύσουμε όλα όσα θα δούμε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο. Κοντά μας βρίσκεται και ο βουλευτής Νομιμαθίας, ο κ. Αναστάσιος Μπαρτζόκας. Κύριε Μπαρτζόκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να συγχαρώ τον Δήμαρχο και τον Δήμο συνολικά. Να συγχαρώ τον Σύλλογο του Αμάραντου, τον Πρόεδρο, που από ό,τι γνωρίζω είναι και φρέσκος, καινούριος. Να ευχηθώ λοιπόν καλή θητεία και πάντα καλό έργο. Αλλά και όλους εσάς, γιατί ενώ ο καιρός μας τα χάλασε, σήμερα είστε εδώ και αναγνωρίζετε και τιμάτε έναν σύλλογο, ένα σωματείο, ένα πολιτιστικό φορέα που παράγει όντως μεγάλο έργο για την περιοχή μας. Να συγχαρώ κι εγώ με τη σειρά μου για τα τόσα πολλά χρόνια που ο Αμάραντος και όλοι εσείς που ήρθατε από την Κοζάνη προσφέρετε, εμπλουτίζετε τον πολιτισμό και την παράδοση του τόπου μας, και να ευχηθώ λοιπόν του χρόνου να έχουμε καλύτερο καιρό, καλύτερες συνθήκες και καλή Σαρακοστή για όλους. Υγεία λοιπόν για όλους, να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους πολιτιστικούς συλλόγους που βρίσκονται απόψε κοντά μας. Να ευχαριστήσω τον κύριο Τριανταφυλόπουλο που είναι απόψε κοντά μας σαν δημοτικός σύμβουλος και για τη χορηγία του. Δήμαρχε, να γράψουμε το φανό.
Καταγόμενοι από εκεί μένουν εδώ.